Πάμε στον Κωνσταντίνο Λιβέρη να δούμε εκεί τα προγράμματα που τρέχουν από ΔΥΠΑ και που εστιάζεται τώρα το ενδιαφέρον. Καλημέρα, τι κάνουμε, καλή εβδομάδα. Καλημέρα. Χρόνια πολλά κιόλας, γιατί είδα στα social γενέθλια, έτσι. Ναι, είχα γενέθλια χθες. Ευχαριστώ πολύ. Άντε. Να είμαστε καλά και δυνατοί. Λοιπόν, τι έχουμε τώρα, τι τρέχει? Έχει ανοίξει η πλατφόρμα και υποδεχόμαστε αιτήσεις για το πρόγραμμα Ανακαινίζω Ενοικιάζω. Ναι. Με σκοπό να ενσωματωθούν στην αγορά περίπου 12.500 κατοικίες για μακροχρόνια εκμίσθωση. Αυτός είναι ο στόχος δηλαδή. Ο προϋπολογισμός είναι 50 εκατομμυρίων και η επιχορήγηση που θα τους δοθεί είναι μέχρι 4.000 εάν κάνουν δαπάνες για ανακαίνιση ή αγορά επίπλων 10.000 ευρώ. Ναι. Ποιες είναι γρήγορα οι προϋποθέσεις? Οι προϋποθέσεις είναι να διαθέτουν την κυριότητα του ακινήτου και να μην είναι πρώτης κατοικίας, να έχει εμβαδό μέχρι 100 τετραγωνικών μέτρων και να βρίσκεται σε οικιστική περιοχή, να έχουν ένα φορολογητέο πραγματικό ή τεκματό εισόδημα μέχρι τις 40.000 και να μην διαθέτουν ακίνητη περιουσία πάνω από 300.000 ευρώ. Μάλιστα. Και φυσικά θα πρέπει να έχει δηλωθεί το ακίνητο κλειστό και τα τελευταία 3 χρόνια στο ε2 ως κενό και κλειστό, να μην ρευματοδοτείται δηλαδή και να συνεχίζει να είναι κλειστό το 2024. Αυτές είναι οι προϋποθέσεις. Βέβαια εδώ, αν μου επιτρέπεις, συγγνώμη για την διακοπή και θα μας τα πεις τα υπόλοιπα συνέχεια, έχουμε χρόνο. Ας πούμε για παράδειγμα, πες ότι εγώ έχω ένα ακίνητο που έχει αυτές τις προϋποθέσεις, έτσι, αλλά θα πρέπει να το νοικιάσω μετά, έτσι δεν είναι? Υποχρεωτικά για 3 χρόνια. Ωραία. Πες ρε παιδί μου ότι εγώ είχα ένα παιδί και το νοικιάζω 50 ευρώ το μήνα. Και καλά, εικονικά στο παιδί μου. Αυτό ελέγχεται με κάποιο τρόπο? Γιατί υποτίθεται ότι ο στόχος είναι να ανοίξουν κάποια κλειστά σπίτια, να υπάρχει μεγαλύτερη προσφορά και να πέσουν με κάποιο τρόπο ενίκεια. Βέβαια, εντάξει, δεν μιλάμε και για πάρα πολλά σπίτια που είναι στο πρόγραμμα τώρα, έτσι. Δεν λύνεται προφανώς το θέμα. Το καταλαβαίνουμε. Αλλά πες ότι εγώ έχω ένα παιδί και το νοικιάζω συμβολικά. Βάζω δηλαδή και καλά ότι το νοικιάζω στο παιδί μου. Πολύ σωστά το θέτεις αυτό, Δημήτρη. Δεν θα το ελέγξει κανείς. Ο σύλλογος και να το ελέγξει θα το εγκρίνει. Ναι. Γιατί δεν έχει ενσωματωθεί ως προϋπόθεση να μην μπορείς να απαγορεύεται να τον νοικιάζεις σε συγγενείς πρώτης κατοικίας. Ούτε καν το ελάχιστο ή το μέγιστο ποσό. Δηλαδή από τη μια υπάρχει αυτός ο κινδυνός να περάσουν και επιπλωμένα μάλιστα, γιατί δικαιολογούνται και οι δαπάνες για να αγοράσεις έπιπλα, τα διαμερίσματα, τα κενά στους συγγενείς, και από την άλλη δεν υπάρχει κάποιο πλαφόν στο πόσο θα τον νοικιάσει. Αυτό δηλαδή, είναι επίσης ένα πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί, πρόσεξε, θα δοθούν κάποια χρήματα κτλ. Προφανώς αυτό μπορεί να αυξήσει και τις τιμές. Παίζει δηλαδή ως ένα ενδεχόμενο αυτό. Δεν υπάρχει ένα όριο, ένα ταβάνι που θα μπορεί να νοικιαστούν αυτά τα σπίτια. Δεν υπάρχει δυστυχώς. Και για εμάς τους εργαζόμενους του Οργανισμού Εργατικής Κατοικίας ξέρουμε ότι κατά βεβαιότητα, κατά πάσα πιθανότητα θα αυξηθούν τα ενοίκια. Ναι. Γιατί προφανώς για να μην το νοικιάζεις δεν έχεις και μεγάλη οικονομική ανάγκη. Θα το ανακαινήσεις, προφανώς το ύψος του ενοικίου θα είναι σε κάποια τιμή υψηλή. Δεν θα το νοικιάσεις σε χαμηλή τιμή. Άρα θα συμπαρασύρει περαιτέρω στην αύξηση των ενοικίων. Άρα δεν είναι και σίγουρο ότι θα μειωθούν την τιμή. Καθόλου σίγουρα μάλλον δεν είναι. Για να μειωθούν δεν είμαστε σίγουροι. Φοβούμαστε, να το πω έτσι, ότι θα αυξηθούν μάλιστα τα ενοίκια. Τώρα βέβαια θα δούμε και κατά πόσον θα κυλήσει το πρόγραμμα όσον αφορά την απορροφητικότητα. Την πρώτη εβδομάδα, γιατί ξεκίνησε 11 Απριλίου, είναι περίπου 10 μέρες τώρα, έχουν γίνει περίπου 340 εγκρίσεις. Έχουν εγκριθεί γύρω στις 500-600 αιτήσεις έχουν γίνει. Για σύνολο είπαμε πόσες περίπου, να το ξαναθυμίσουμε αυτό? 350 εγκρίσεις από τις περίπου 550 αιτήσεις. Έχουμε και απορρίψεις βέβαια. Μάλιστα. Για διάφορους λόγους και έχουν κατατεθεί και διάφορες ενστάσεις. Ο ρυθμός δεν είναι πολύ μεγάλος ο ημερήσιος, έτσι όπως αναμένεται και έτσι όπως έχει διαφημιστεί. Θα περιμέναμε περισσότερες αιτήσεις. Έχει βγάλει ανακοίνωση και η Ομοσπονδία Ιδιοκτητών Ακινήτων στη συγκεκριμένη περίπτωση και εκείνοι ως Ομοσπονδία, από ό,τι διαβάζουμε, έχουν επιφυλάξει για την αποδοχή που θα έχει το πρόγραμμα για τις 12.500 κατοικίες που ο στόχος είναι να ενσωματωθούν στην ενοικίαση τη μακροχρόνια, γιατί η φορολόγηση υποστηρίζουν θα είναι πολύ μεγάλη και μικρό το ποσό της επιχορήγησης. Μάλιστα. Γιατί θα μπορούσε το πρόγραμμα, για παράδειγμα, να έχει ενσωματώσει μια κλιμακωτή επιδότηση ανάλογα τα τετραγωνικά. Ναι. Ανάλογα το εισόδημα. Άλλος έχει εισόδημα 40.000 και μπορεί να ενσωματωθεί, άλλος με 8.000. Γιατί δεν υπάρχει η ίδια επιχορήγηση, για παράδειγμα, θα λέγα εγώ,
Θα μπορούσε δηλαδή να υπάρχει μια κλιμακωτή και ως προς το εισόδημα και ως προς την επιχορήγηση, να υπάρξει περισσότερες δικλείδες ασφαλείας, έτσι όπως είπαμε, και να υπάρξει και μια φυσική αυτοψία. Γιατί για κάθε πρόγραμμα, γιατί το λέμε αυτό, μια φυσική αυτοψία, τεχνική αυτοψία του υπαλλήλου της ΔΥΠΑ. Όταν έδιναν δάνεια για αγορά, για ανακαίνιση, πήγαινε ο μηχανικός, πάει ο μηχανικός, κάνει την πρώτη αυτοψία, δίνει την προκαταβολή και εκταμιεύει τις δόσεις με βάση την πρόοδο των εργασιών. Βεβαιώνει δηλαδή ότι πάνε για αυτό το σκοπό. Τώρα υπάρχει αυτό η πιθανότητα να γίνει έλεγχος, αλλά δεν είναι υποχρεωτικό και κατόπιν εορτής. Πάντως υπάρχει μια ρήτρα μέσα, η οποία λέει ότι αν δεν πάρεις την προκαταβολή των 2.000 ευρώ και δεν κάνεις αυτά που πρέπει, θα τα επιστρέψεις κατόπιν εορτής όμως. Και κατόπιν των ευρωεκλογών, να το πούμε και αυτό. Ναι. Λοιπόν, έχουμε κάτι άλλο που θα τρέξει στο επόμενο διάστημα? Περιμένουμε κάτι? Προς το παρόν τρέχει τις 4 πρώτους μήνες ημέρες καριέρας δεξιά και αριστερά που κάνει ο ΑΕΔ. Έκανε και ένα Open Day στο Σύνταγμα. Πότε? Συνεργασία, όπως το λένε. Πήγανε, γνωριστήκανε όλοι εκεί οι σχολές σε πας μαθητείας. Δώσανε και κάποια μπαλάκια μάλαξης που γράφει τη ΔΥΠΑ. Αστειευόμενος τα λέω βέβαια. Υπήρχε μια γνωριμία και κάποια επαφή με κάποιους περαστικούς. Θα βγουν τα προγράμματα. Ελπίζουμε εντός του 2024. Αρκετά προγράμματα δεν έχουν βγει. Δεν έχει πάει ο προγραμματισμός έτσι όπως αναμένεται. Είναι ήδη τέλη Απριλίου. Και δυστυχώς δεν τρέχουν τα προγράμματα έτσι όπως είναι, αργούν. Ιδιαίτερα με την ενόψη της τουριστικής περίοδου που οι περισσότεροι θα αρχίσουν να ξεκινήσουν τη δουλειά τους. Εδώ θα είμαστε, θα δούμε και τα υπόλοιπα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Την καλημέρα μου, καλή εβδομάδα.